Παναγία. Τι είναι καλέ, γιατί μου το παίρνεις? Αυτό το φαγητό δεν είναι για σένα, έγινε λάθος. Γιατί τι έχεις, σαλμονέλα? Το φαγητό μια χαρά είναι. Εσύ έχεις τα μαύρα σου τα χάλια. Από ό,τι βλέπω στην καρτέλα σου, έχεις υψηλό ζάχαρο. Εγώ. Και τρομερή χολυστερίνη. Έχω εγώ χολυστερίνη. Βέβαια, οι σοκολάτες και τα πατατάκια αυτά προξενούν, Δεσποινής. Ακόμα έχετε απίστευτα τριγλικερίδια. Η ουρία είναι στο ζενήθ. Μα εσείς πρέπει να είστε μεγάλης ηλικίας. Είναι, επειδή παριστάνει την παιδίσκη. Οι εξετάσεις σας αποκάλυψαν, Δεσποινής. Δεν είμαι εγώ ο γεροξεκούτης. Εσείς είστε η γριά ξεκούτα. Σκάσε μωρή κατά κουζίνα, μη σου πετάξω τη λεμονόκουπα. Αν να χαθείς, να σας πω, προϊσταμένη κάτι λάθος πρέπει να έχει γίνει, γιατί εγώ καταρχήν νιώθω περδίκι. Και όμως τα έχετε όλα αυτά και επιπλέον αρχή καταράχτη, αρχή Αλτσχάιμερ και αύριο θα σας χειρουργήσουμε τον προστάτη. Τι λες μωρή καρακάξα, έχω εγώ προστάτη?